Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε, να σας δείξω πώς θα ξεκινήσουμε τον πάτο. Αυτός ο πάτος δεν είναι μόνο για αυτό το τσαντάκι. Με τον ίδιο τρόπο που θα κάνω εγώ αυτό τον πάτο, κάνουμε όλους τους οβάλ πάτους. Εγώ ήθελα να είναι κοντόχοντρος ο πάτος, δηλαδή να έχει λίγους πόντους εδώ και πολύ άνοιγμα γύρω-γύρω, γιατί ήθελα να κάνει αυτό το σχήμα. Εάν κάποιος ήθελε να το κάνει πιο λεπτό και πιο μακρύ, θα πρόσθετε πόντους εδώ. Εδώ. Στην κεντρική αλυσίδα δηλαδή θα βάζε περισσότερους πόντους, ώστε αυτές οι σειρές μετά θα ήταν λιγότερες και θα γινόταν πιο ψηλό λίγνος ο πάτος. Έτσι. Εγώ όμως επίτηδες τον ήθελα έτσι, πιο τσουποτό, πιο παχύ τον πάτο μας, έτσι. Λοιπόν, οπότε εδώ θα σας δείξω πώς θα ξεκινήσουμε τώρα. Ωραίος δεν είναι ο πάτος, καταπληκτικός. Ωραία. Λοιπόν, αυτή την τεχνική κρατήστε τη, γιατί είναι για όλους τους οβάλ πάτους. Έτσι. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. Φύγαμε. Κάνουμε την κεντρική μας θηλιά και μετά κάνουμε 11 γαϊτανάκια. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 γαϊτανάκια. Λοιπόν, τι κάνουμε τώρα. Μπαίνουμε στο πρώτο γαϊτανάκι και κάνουμε ένα πόντο και αυτόν τον κρατάμε με ποντοδείκτη, έτσι, ένα πόντο. Έτσι, ξανά στην ίδια τρύπα δεύτερο πόντο. Και ξανά στην ίδια τρύπα τρίτο πόντο. Τον τρίτο λοιπόν το ξανακρατάμε με ποντοδείκτη. Εδώ λοιπόν θα γίνονται οι αυξήσεις μας. Λοιπόν, πλέκουμε τώρα 8 πόντους, 1, αυτοί θα παραμένουν οι 8 πάντα σταθεροί, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Εδώ λοιπόν είναι ο τελευταίος μας πόντος, αυτό είναι το σφίξιμό μας, έτσι. Άρα αυτός είναι ο τελευταίος μας πόντος. Εδώ λοιπόν μπαίνουμε και κάνουμε πάλι 3. 1, στο πρώτο λοιπόν βάζουμε πάλι τον ποντοδείκτη. 2, 3. Στον τρίτο λοιπόν ξαναβάζουμε τον ποντοδείκτη μας. Στον πρώτο και στον τρίτο, έτσι. Εκεί. Πάμε τώρα, θα βρούμε άλλους 8. Πού πατάμε τώρα. Πατάμε ακριβώς την αντιστοιχεία από κάτω των 8 πόντων που είχαμε κάνει. Δηλαδή εδώ είναι ο πρώτος. 1. Στερεώνουμε και το νηματάκι μας συγχρόνως. 2. 3. 4. 5. 6. 6, 7, 8. Κάναμε τα 8 που είναι σταθερά δεξιά και αριστερά, έτσι. Και φτάσαμε λοιπόν εδώ πέρα στον πρώτο ποντοδείκτη. Από τον πρώτο μέχρι τον τελευταίο ποντοδείκτη διπλασιάζουμε τους πόντους. Έχουμε 1, 2, 3 πόντους. Εμείς θα τους κάνουμε 2, 4, 6 πόντους, έτσι. Λοιπόν, σταματάμε εδώ. Μπαίνουμε εδώ. Κλείνουμε με ένα βουβό για να ολοκληρώσουμε τη σειρά μας. Κάνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα και πατάμε στην ίδια τρυπούλα που ήταν ο πρώτος μας ποντοδείκτης και κάνουμε 2. 1, 2. Στο πρώτο από εδώ λοιπόν ξαναβάζουμε τον ποντοδείκτη. Όπου βάζουμε αυξήσεις, στο πρώτο και στο τελευταίο θα βάζουμε πάντα τον ποντοδείκτη μας, έτσι. Λοιπόν, εδώ είναι ο ποντοδείκτης μας. 2. 2 και εδώ. 2 και εδώ. Κατανοητό, έτσι. Νομίζω ότι το καταλάβατε όλες. 2. Λοιπόν, στο τελευταίο πάλι βάζουμε τον ποντοδείκτη μας. Όπου βάζουμε αυξήσεις, στον πρώτο και στον τελευταίο πόντο βάζουμε τον ποντοδείκτη για να μην μπερδευόμαστε ποτέ. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε τώρα τα 8 τα ίσια που έχουμε στα πλάγια μας. 1,
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Φτάσαμε στο ποντοδείκτη πάλι. Λοιπόν, εδώ λοιπόν διπλασιάζουμε από ό,τι κάναμε και την άλλη φορά. Και στην από εκεί πλευρά. Λοιπόν, μπαίνουμε στο πρώτο ποντοδείκτη και κάνουμε 2. 1, 2. Στον πρώτο όμως δεν ξεχνάμε τον πρώτο πόντο να βάλουμε πάλι τον ποντοδείκτη μας. Είναι αυτός ο πρώτος πόντος. Το ξαναβάζουμε. Ωραία. Λοιπόν, 2 και εδώ. 2 και εδώ. 1, 2. Λοιπόν, στο τελευταίο πάλι βάζουμε τον ποντοδείκτη. Και πάμε να κάνουμε τώρα τα 8 μας. Έτσι, τα σταθερά μας. 1, 2, είναι εύκολο, δεν είναι δύσκολο, έτσι. 3, 4, 5, 6, εδώ είναι αυτό που κλείσαμε, 6, όπα, να το πάρουμε πίσω, 7, 8. Λοιπόν, κάναμε τα 8. Πάμε εδώ που έχουμε βάλει τον ποντοδείκτη μας και κλείνουμε με ένα βουβό για να κλείσουμε τη σειρά μας. Μπαίνουμε εδώ, βλέπετε, και κάνουμε ένα βουβό. Το σφίγγουμε, να έρθει κανονικά, να το. Κάναμε ένα βουβό. Λοιπόν, ένα στον αέρα και σε αυτή τη σειρά θα κάνουμε ένα μόνο του 2 μαζί. Ένα μόνο του στο πρώτο και βάζουμε τον ποντοδείκτη μας πάλι. Στο επόμενο 2 μαζί. Ένα μόνο του, 2 μαζί. Ένα μόνο του και εδώ 2 μαζί. 1, 2. Στον τελευταίο πόντο μας βάζουμε πάλι τον ποντοδείκτη. Εδώ λοιπόν βάλαμε ένα μόνο του 2 μαζί, ένα μόνο του 2 μαζί. Πάμε να κάνουμε τα 8 και πάμε να κάνουμε το ίδιο στην άλλη μεριά. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Λοιπόν, τι κάναμε στην από εκεί πλευρά? Κάναμε ένα μόνο του 2 μαζί. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε το ίδιο και εδώ. Ένα μόνο του και βάζουμε τον ποντοδείκτη μας. 2 μαζί. Ένα μόνο του. 2 μαζί. Ένα μόνο του. Και εδώ 2 μαζί. Το πρώτο το κάνουμε κανονικά και στο δεύτερο βάζουμε τον ποντοδείκτη μας. Λοιπόν, μεγαλώνουμε λοιπόν τις άκρες. Το μεσαίο κομμάτι το αφήνουμε δεξιά και αριστερά ίδιο, με 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Λοιπόν, βγάζουμε τον ποντοδείκτη και βάζουμε το βελονάκι μας εκεί που ήταν ο ποντοδείκτης. Εδώ. Περνάμε, κάνουμε ένα βουβό και το σφίγγουμε. Έτσι, εκεί. Λοιπόν, ένα στον αέρα. Και τώρα, στην προηγούμενη σειρά, είχαμε κάνει 3 στην αρχή. Διπλασιάσαμε, τα κάναμε 6. Στην επόμενη σειρά κάναμε ένα μόνο του 2 μαζί. Ένα μόνο του 2 μαζί. Ένα μόνο του 2 μαζί. Τώρα λοιπόν αυξάνουμε τα μόνα τους. Θα κάνουμε 2 μόνα τους ένα μαζί. 2 μόνα τους ένα μαζί. Έτσι. Κατά 1, σε κάθε σειρά κατά 1 αυξάνουμε τα μοναχικά. Άρα πάμε να τα κάνουμε. Ένα μόνο του.
Και βάζουμε τον ποντοδείκτη. Δύο μόνα τους. Και δύο μαζί. Λοιπόν, ένα μόνο του, δύο μόνα τους και δύο μαζί. Ένα μόνο του, δύο μόνα τους και δύο μαζί στον ποντοδείκτη, όπου βάζουμε τον ποντοδείκτη στο δεύτερο από τα δύο, έτσι. Ένα, δύο. Στο δεύτερο το ξαναβάζουμε. Οπότε ξέρουμε πού αυξάνουμε κάθε φορά, από πού ξεκινάμε και πού φτάνουμε, έτσι, για να μην μπερδεύεστε. Είναι απαραίτητη. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε τώρα τα 8 τα μεσαία. Και πάμε να κάνουμε το ίδιο και από αυτή την πλευρά. Ένα. Δεν είναι δύσκολο. Δύο. Αρκεί να μπείτε στη λογική. Θα σας το ξαναπώ. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε πάλι δύο μόνα τους ένα μαζί και από αυτή την πλευρά, έτσι, δεν τα έχουμε κάνει αυτά, κάναμε μόνο αυτήν. Πάμε τώρα. Ένα μόνο του. Βάζουμε τον ποντοδείκτη μας. Δύο μόνα τους και δύο μαζί. Ένα μόνο του, δύο μόνα τους και ένα μαζί, στον ίδιο τρύπα δύο, έτσι. Ένα μόνο του, δύο μόνα τους και δύο στην άλλη τρυπούλα μαζί. Στο δεύτερο θα βάλουμε πάλι τον ποντοδείκτη μας. Ένα, δύο και ποντοδείκτης. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε τα 8 ίσια, να δούμε τώρα στην επόμενη σειρούλα μας. 3, 4, 5, είναι όλα μετρημένα, οπότε δεν πρόκειται να χαθείτε. 6, 7, 8. Τι έχουμε πει ότι κάνουμε? Βγάζουμε αυτό, μπαίνουμε εδώ μέσα που ήταν ο ποντοδείκτης και κάνουμε ένα βουβό και κλείνουμε και αυτή τη σειρά. Βλέπετε τι ωραία πάει η ένωση, έτσι, εκεί. Κάνουμε ένα στον αέρα και είχαμε πει να ανακεφαλαιώσουμε. 3, διπλασιάσαμε, τα κάναμε 6. Μετά κάναμε ένα μόνο του, δύο μαζί. Μετά κάναμε δύο μόνα τους, δύο μαζί. Τώρα λοιπόν θα κάνουμε τρία μόνα τους, δύο μαζί. Στην επόμενη σειρά θα κάνουμε 4 μόνα τους, δύο μαζί. Στην παραπάνω 5 μόνα τους, δύο μαζί. Επί 3 φορές, μέχρι να φτάσουμε στον άλλο ποντοδείκτη. Δηλαδή αυξάνουμε κατά 1 τα μόνα τους σε κάθε σειρά. Πάμε να κάνουμε και αυτή τη σειρά με τα 3 μόνα τους και μετά θα σας αφήσω να κάνετε τις υπόλοιπες σειρούλες με την ίδια λογική. Δηλαδή 4 μόνα τους και αύξηση, 5 μόνα τους και αύξηση, 6 μόνα τους και αύξηση. Και αυτό μεγαλώνει χωρίς να πειράζουμε τους μεσαίους 8 πόντους. Πάμε λοιπόν. Είπαμε 3 θα κάνουμε τώρα μόνα τους, γιατί στην προηγούμενη σειρά κάναμε 2. 1, βάζουμε τον ποντοδείκτη να ξέρουμε από πού αρχίζουμε. 2, 3 μόνα τους και 2 μαζί. 3 μόνα τους και 2 μαζί και 3 μόνα τους πάλι. 1, 2, 3 μόνα τους και 2 μαζί εδώ. Στο δεύτερο βάζουμε τον ποντοδείκτη μας. 1, 2 και βάζουμε τον ποντοδείκτη. Ωραία. Πάμε τώρα. Τα 8 μας, κλασικά, τα μεσαία μας. 1, 2, 3, 4, 5,
6, 7, 8 και πάμε να κάνουμε το ίδιο. 3 μόνα τους, λοιπόν, από εδώ αρχίζοντας. Στο πρώτο βάζουμε τον ποντοδείκτη. 1, 2, 3 και 2 μαζί. 1, 2, 3 και 2 μαζί. 1, 2, 3, 2 μαζί και στο δεύτερο βάζουμε τον ποντοδείκτη. Λοιπόν, 1 και στο δεύτερο τον βάζουμε τον ποντοδείκτη μας, να ξέρουμε που τελειώνουμε κάθε φορά. Ωραία. Λοιπόν, πάμε τα 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Βγάζουμε πάλι το ποντοδείκτη μας, μπαίνουμε εδώ, κάνουμε ένα βουβό, όπως τα έχουμε πει. Λοιπόν, μπαίνουμε εδώ, κάνουμε ένα βουβό, σφίγγουμε, ένα στον αέρα. Έτσι, και πάμε τώρα να ξεκινήσουμε την επόμενη σειρά. Κάναμε 3, 6, μετά 1 και 2 μαζί, μετά 2 και 2 μαζί, μετά 3 και 2 μαζί. Τώρα θα κάνουμε 4 και 2 μαζί. 1, 2, 3, 4 και 2 μαζί. 1, 2, 3, 4, 2 μαζί. 1, 2, 3, 4, 2 μαζί. Τα 8 μας και πάμε να κάνουμε το ίδιο από εδώ. 1, 2, 3, 4, 2 μαζί. 1, 2, 3, 4, 2 μαζί. 1, 2, 3, 4, 2 μαζί. Στην επόμενη σειρά θα κάνουμε 5 μόνα τους. Καταλάβατε τώρα. Λοιπόν, θέλετε να βάλουμε το 1 εδώ για να βάλουμε τον ποντοδείκτη και εδώ θα μου κάνετε άλλα 3, να γίνουν 4 τα μόνα τους, έτσι. Λοιπόν, έτσι θα μου συνεχίσετε. Έτσι θα μου συνεχίσετε 5, 6, 7, 8. Όταν φτάσετε 9 μόνα τους και 2 μαζί, σταματάτε. Και θα ανοίξω και εγώ το βιντεάκι, να κόψουμε ένα πλεγματάκι στις διαστάσεις του πάτου μας, να σας δείξω πώς θα το βάλετε πάνω στον πάτο και από εκεί και πέρα συνεχίζουμε ευθεία επάνω. Δεν έχει τίποτα άλλη δυσκολία. Εμένα με ενδιαφέρει να μου φτάσετε μέχρι τα 9 και αύξηση. 9 αύξηση, 9 αύξηση, 9 αύξηση. Και από εδώ 9 αύξηση, 9 αύξηση, 9 αύξηση. Και τα οχτάρια μας όπως τα ξέρουμε. Έτσι. Λοιπόν, φτάστε και ανοίγω. Λοιπόν, φτάσαμε στα 9 και άνοιγμα. Εδώ είναι που γυρίζουμε. Εδώ είναι ο αρχικός μας πόντος. Είναι 9 και αύξηση. 9 και αύξηση, 9 και αύξηση. 8 στη μέση. 9 αύξηση, 9 αύξηση, 9 αύξηση, 8. Έχουμε φτάσει λοιπόν. Σύνολο λοιπόν εδώ πέρα έχουμε 82 θηλιές. Έτσι. Πάμε τώρα που το έχουμε εύκαιρο να κόψουμε τον πάτο, αυτό που θα βάλουμε μέσα το πλέγμα μας, ώστε την τελευταία σειρούλα, μάλλον την πρώτη από τις ίσχυες σειρές, να την πλέξουμε επάνω στον καμβά. Έτσι. Λοιπόν, παίρνουμε ένα κομματάκι καμβά. Εγώ είχα ένα κομματάκι, είχε περισσέψει. Το βάζουμε επάνω εδώ. Πολύ προσεκτικά. Και μάλιστα το βάλουμε από αυτήν την πλευρά που δεν έχει πολλά δοντάκια, να μην κόβουμε. Εκεί. Και βάζουμε, το φέρνουμε πρόσωπο και εδώ, έτσι. Και βάζουμε κάνα 2 καρφιτσούλες, για να μην μας κουνηθεί, έτσι. Εκεί και να βάλουμε και άλλη μια εδώ. Ωραία. Αυτό. Λοιπόν, τι κάνουμε τώρα. Παίρνουμε το ψαλιδάκι μας και κόβουμε ακριβώς το σχήμα που έχει ο πάτος μας, έτσι. Από εδώ. Ακριβώς το σχήμα. Σας το έχω ξαναδείξει, αλλά άλλη μια φορά δεν χάνει ο κόσμος. Θα το εμπεδώσουμε καλύτερα. Λοιπόν, εδώ προσέχουμε να μην κόψουμε τις κλωστές μας μόνο. Τις πάμε προς τα πάνω, έτσι λίγο. Εκεί.
περιμετρικά όπως είναι αυτό, έτσι, για να τους βρίσκουμε έτοιμους μετά τους πόντους μας. Αυτό καλό, στάσου να το βγάλουμε αυτό γιατί μας ενοχλεί και να το κόψουμε με την ησυχία μας. Ωραία, να το. Εντάξει, κόβουμε αν θέλουμε λίγο τα δοντάκια για να μην μας μαγκώνει η κλωστή μας μετά, πλέκοντας. Εάν έχει κάπου αλλού μεγάλα δοντάκια τα κόβουμε, έτσι. Αυτά δεν χρειάζεται, θα το πάρουμε μέσα, εδώ δεν χρειάζεται, είμαστε κομπλέ. Λοιπόν, βγάζουμε τώρα τις καρφιτσούλες μας. Ας τις αφήσουμε, δεν χάθηκε ο κόσμος, γιατί έτσι κι αλλιώς θα το πλέξουμε, οπότε ας τις αφήσουμε πάνω, δεν χάθηκε ο κόσμος. Λοιπόν, πάμε. Είμαστε λοιπόν τώρα εδώ. Κάνουμε μία σειρά περιμετρική μαζί με το πλέγμα. Δηλαδή πιάνουμε και αυτό και το πλέγμα μας. Αλλά πλέον πλέκουμε σπιράλ, δηλαδή δεν ανεβαίνουμε, έτσι. Μπαίνουμε δίπλα και πάμε να βρούμε από κάτω το αντίστοιχο τρυπάκι, έτσι. Εκεί. Εδώ πάμε από κάτω, ψάχνουμε να βρούμε την αντίστοιχη τρυπούλα. Εκεί, την αντίστοιχη. Σας το έχω ξαναδείξει αυτό, στη στρογγυλή την τσάντα που κάναμε. Εδώ είναι σε οβάλ. Δεν έχει σημασία, εσείς θα κόβετε το πατρόν που σας χρειάζεται. Και για τα καλάθια, μπορείτε να κάνετε έναν τέτοιο πάτο τεράστιο και να κάνετε καλάθια. Κόβετε πάλι το πλέγμα στις διαστάσεις που το θέλετε εσείς. Και μετά πάτε από κάτω και βρίσκετε, να το, την αντίστοιχη τρυπούλα. Άμα δεν τη βρίσκετε, πάτε λίγο πιο κάτω, έτσι. Αρκεί να μην μου αφήσετε άπλεκτο πόντο στο πάνω μέρος. Δηλαδή, τελειώνοντας το περιμετρικό, να έχουμε πάλι 82 πόντους, έτσι. Δηλαδή, μου πηδήξετε τέτοιο πόντο. Από κάτω και ένα ψιλολαθάκι να γίνει, δηλαδή κάποιο πόντο να μην έχετε πιάσει, δεν χάθηκε ο κόσμος. Ενώ από πάνω χάθηκε. Εκεί. Γύρω-γύρω περιμετρικά. Μόλις φτάσουμε στο τέλος, έτσι ακριβώς θα μου το πάτε γύρω-γύρω. Μόλις φτάσουμε στο τέλος θα σας δείξω εγώ πώς έχω προχωρήσει, για να μην καθυστερούμε πολύ το βίντεο. Τώρα καταλάβατε τι κάνετε, έτσι. Μπαίνετε στο επόμενο, πατάτε στην επόμενη τρυπούλα που θα βρείτε και πλέκετε άρρηκτα γύρω-γύρω. Είναι κομμένο σωστά, άμα είναι κομμένο σωστά θα βρίσκετε τρυπούλες οπωσδήποτε, βλέπετε. Να το.